άλλο θέλετε να μας δείξετε και άλλα πράγματα, έτσι? Να κάνουμε κάτι άλλο μαζί και για όσους μας βλέπουν από το σπίτι. Μπορούν να συμμετέχουν μαζί και οι ίδιοι. Ναι, και εσύ, Χριστιάνα, και όσους μας βλέπετε από το σπίτι, συμμετέχετε. Αφήστε ό,τι κάνετε και δείτε. Μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, όλοι τα χέρια έτσι. Όλοι. Να τα κάνουμε. Κάντο, Χριστιάνα, όλοι τα χέρια έτσι. Εντάξει, όλοι. Και όσους για εσάς το κάνουμε από το σπίτι, όχι για μας. Αντίχειρες πάνω, όλοι. Αφήστε ό,τι κάνετε, τους δίνω λίγο χρόνο να κλείσουν κινητά. Αντίχειρες, ωραία, Χριστιάνα, αντίχειρες κάτω. Κάτω. Όλο το και εδώ, όλοι. Όσοι δεν κρατάνε κάμερες, το ένα χέρι πάνω από το άλλο. Ωραία. Έτσι. Μπλέξτε τα δάχτυλα και καθίστε έτσι για 1 μήνα. Αστείευομαι. Συνεχίστε να κουνάτε τους αντίχειρες. Ωραία. Χριστιάνα, λίγο καλύτερα κούνα τους αντίχειρες. Τέλεια. Κάντε ό,τι κάνω, θα το κάνω σε αργή κίνηση. Κουνάμε τους αντίχειρες, δείτε. Έχω μπλεχτεί εγώ. Μόνο εγώ έχω μπλεχτεί. Σας περιμένουμε. Ναι. Μα τι, εύκολο είναι. Γιατί εσύ μπορείς να ξεμπλεχτείς και εγώ δεν μπορώ? Αυτή είναι η δουλειά μου. Αυτή, μπράβο. Αλλιώς θα παρουσίαζα εγώ την εκπομπή. Δεν γίνεται αυτό όμως. Γιατί? Όχι, δεν γίνεται, όχι να παρουσιάσεις την εκπομπή. Έλα πάλι στα ίσια, μην μπερδευτείς και πάθεις κάτι, γιατί... Ωραία. Τέλεια. Τα έχει ξεμπλέξει κάποιος από εσάς πάνω που το έχουμε? Όλοι μπλεγμένοι μείναμε. Και στο κόντρο όλοι μπλεγμένοι μείναμε. Ναι, μπλεγμένοι. Έτσι. Δεν ξέρω τι να πω. Πραγματικά. Δεν ξέρω τι να πω. Υπάρχουν λόγια να πεις.